Έλληνας γύφτος με δικό του CD, με 10 γράμματα. Πάιτερης. Γυναίκα, Έλληνας γύφτος με δικό του CD με 10 γράμματα. Αγγελόπουλος έβαλες? Όχι, Αγγελόπουλος δεν ταιριάζει. Κύριο, ήρθε επισκέπτης με τατσούν. Καλά, πες το γύφτο να περάσει. Έλληνας γύφτος με CD. Ποιος να είναι? Βας ο Παρασκευάς. Η εκδίκηση της γυφτιάς. Βας, ο Παρασκευάς, να το ξέρεις. Βας, ο Παρασκευάς, θα υποφέρεις. Βας, ο Παρασκευάς, να το ξέρεις.